διηγημάτων, όπου τα διηγήματα έχουν σχέση μεταξύ τους, όπου ένα πρόσωπο ή ένα στοιχείο από το προηγούμενο διήγημα δίνει το έναυσμα για το επόμενο. Δηλαδή, μπορεί να θεωρηθεί μια σκηταλοδαμία διηγημάτων, όπου ένα χέρι δίνει τη σκητάλη στο άλλο χέρι και το θέμα είναι η αναγνωστική περιέργεια ανακαλύπτει κάθε φορά ποια είναι η σκητάλη, δηλαδή ποιο είναι το στοιχείο που μεταδίδεται από το ένα στο άλλο. Για παράδειγμα, στο πρώτο διήγημα, ο Μίλτος, που είναι αλκοολικός ήρωας, σώζει ένα σκυλί, το οποίο υιοθετεί η ηρωίδα του δεύτερου διηγήματος, που τη λένε Κριστιάνε, που παρακολουθεί τις συνεδρίες των ανωνύμων αλκοολικών. Η Κριστιάνε, η οποία με τη σύντροφό της θέλουν μαζί να γίνουν ανάδοχοι γονείς ενός παιδιού. Αυτό το παιδί δίνει το έναυσμα για το τρίτο διήγημα, που κεντρικό στη συλλογή για το πράγμα μιλάμε όταν μιλάμε για αγάπη. Μου θύμισε επίσης κάποιες κινηματογραφικές εφαρμογές, όπως είναι στην ταινία Βαβέλ, που δεν ξέρω αν τη θυμάστε, του Ιναρίτου, εκεί που το όπλο, ας πούμε, από τα παιδάκια στο Μαρόκο πυροβολούν κατά λάθος μια τουρίστρια Αμερικάνα, βλέπουμε την τουρίστρια μετά, ναι. Οπότε υπάρχει αυτό το στίχημα της αλληλοδιαδοχής. Όμως, για μένα το ενδιαφέρον είναι ο τρόπος που το κάνεις εσύ, Έλενα. Δηλαδή, ποια θα είναι, κάθε φορά η σκητάλη, δηλαδή η περιέργεια είναι στο τι θα μεταδοθεί, όταν καταλαβαίνεις δηλαδή πώς στοιχειοθετείται αυτό το παιχνίδι, μετά αρχίσεις να περιμένεις, ας πούμε, πώς θα μεταδοθεί η σκητάλη από το ένα διήγημα στο άλλο. Γιατί δεν είναι τα πρόσωπα που μεταφέρονται, πολλές φορές είναι πράγματα, είναι αντικείμενα, ας πούμε, σε πολλές περιπτώσεις είναι πρόσωπα που παίζουν δευτερεύοντα ρόλο στο ένα διήγημα για να αναδειχθούν σε πρωταγωνιστές στο επόμενο. Ωστόσο, πολλές φορές σημειώνονται ανατροπές στον προβλεπόμενο κρίκο της αλυσίδας. Ας πούμε, στο διήγημα του Στρώμα, η φωνή ανήκει στο αντικείμενο που σημαίνεται στον τίτλο. Ένα στρώμα στο ξενώνα των θερμών λουτρών στη Μυτιλήνη, όπου έχει βρεθεί η κοινωνική λειτουργός Βασιλική. Ή το λογοτεχνικό περιοδικό, έτσι χάρτινο το καραβάκι, που ο στρατής χαρίζει στη Βασιλική και εκείνη ξεχνάει στο πίσω μέρος ενός ταξί, από όπου το παίρνει και το διαβάζει ο ιδιοκτήτης του ταξί Άλκη στο ομώνυμο διήγημα. Οπότε κάθε φορά περιμένουμε να δούμε τι θα είναι αυτό. Και επίσης είναι ενδιαφέρον ότι έχουμε κάθε φορά ένα στοιχείο που μεταδίδεται από το ένα. Ας πούμε, αυτό είναι το τυπικό έναυσμα, όμως μας καλεί να διαβάσουμε το κάθε διήγημα μέσα από αυτά που έχουν προηγηθεί. Δηλαδή, όλα τα στοιχεία των προηγούμενων διηγημάτων γίνεται, ας πούμε, υλικό και φαρέτρα και εξοπλισμός μας για να διαβάσουμε αυτά που θα έρθουν. Ενώ δηλαδή έχουμε ένα τυπικό έναυσμα, μια τυπική σκητάλη, κάθε φορά αυτά τα πράγματα, ας πούμε, μεταφέρονται στο σύνολό τους στην επόμενη διηγηματική ενότητα. Τώρα, είναι τα πλακίδια που περιέχουν αριθμούς από το 0 μέχρι το 6. Οι παίκτες σχηματίζουν ακολουθίες τοποθετώντας πλακίδια με τον ίδιο αριθμό. Δηλαδή, δίπλα στο 3 πρέπει να μπει το 3, δίπλα στο 6 πρέπει να μπει το 6. Και για μένα πιο πολύ, ας πούμε, η αναγνωστική διαδικασία ακολούθησε αυτή την δομή. Αυτό το παιχνίδι του ντόμινο, φαντάζομαι το έχετε παίξει όλες και όλοι, έτσι, με αυτόν τον σχηματισμό. Θεωρώ ότι η Έλενα παίζει αυτό το παιχνίδι γράφοντας και οι αναγνώστριες και οι αναγνώστες διαβάζοντας. Δηλαδή, το σύνολο των αφηγηματικών στοιχείων που έχει προηγηθεί είναι τα πλακίδια μας και περιμένουμε να δούμε τι θα χρησιμοποιήσουμε. Δηλαδή, όλα τα στοιχεία ενός διηγήματος είναι αυτά τα πλακίδια που έχουμε και θέλουμε να δούμε αν έχουμε το κατάλληλο για να το βάλουμε δίπλα και να συμπληρώσουμε την αλυσίδα. Μπορεί να μην το έχουμε και να πάμε πάσο, δεν θυμάμαι τι γινόταν στο παιχνίδι ή τραβούσαμε, ας πούμε. Πολύ ενδιαφέρον ναι. να παρατηρήσω αυτό. Ναι. Οπότε για μένα ήταν περισσότερο αυτό το ντόμινο και όχι το ντόμινο που πέφτει, γιατί το είδα σαν αναγνωστική διαδικασία. Είπα πριν, ας πούμε, ότι πέρα από το προφανές στοιχείο, ας πούμε, που είναι η σκητάλη, που είναι ο αρμός κάθε φορά, ας πούμε, υπάρχει σε ένα διήγημα ένα πακέτο με χάπια βιάκρα που ο Άλκης, στο μόνιμο διήγημα, αφήνει σε ένα παγκάκι και τα βρίσκει στο επόμενο 16χρονος Τζουλιάνο πριν κάνει για πρώτη φορά έρωτα με τη φίλη του. Εκτός από αυτά, ας πούμε, τα συγκεκριμένα στοιχεία, ας πούμε, της σκητάλης, υπάρχει και μια ολόκληρη συστάδα από στοιχεία που ενώνονται, όπως είπα πριν. Θέλω να τονίσω, να το ξαναπώ αυτό, ότι η γνώση μας των προηγούμενων ιστοριών μας κάνει να διαβάσουμε διαφορετικά τις επόμενες.
Ας πούμε, στο διήγημα Κριστιάνε, το ζήτημα της αναδοχής αλλά και της φροντίδας του σκύλου που τραυματίστηκε σε τροχαίο αποδεικνύεται κεντρικό για να διαβάσουμε και να ερμηνεύσουμε τη συνέντευξη της υποψήφιας ανάδοχης μητέρας Μιλένας στο διήγημα Βασιλική. Όπως και τη φροντίδα της ασθενούς με ψυχικό νόσημα αδελφής του Άλκη Ερυφίλης, τη φροντίδα ενός αγέννητου βρέφου στο τέλος του βιβλίου και ούτω καθεξής. Οπότε κάθε φορά προχωράμε με αυτά που έχουμε μάθει στα διηγήματα για να διαβάσουμε τα επόμενα, να σωρεύσουμε περισσότερες γνώσεις, ας πούμε, δηλαδή όλο το υλικό οργανώνεται συσσωρευτικά. Υπάρχει φυσικά και το domino effect, έτσι, που το είδες εσύ, Καλλιόπη, πολύ καλύτερα από μένα, η αλυσιδωτή αντίδραση, το σωρευτικό αποτέλεσμα. Τα πουλια εκτός από οριζόντια μπορούν να τοποθετηθούν και κάθετα στο σχηματισμό που απαιτεί το παιχνίδι, οπότε το ένα πλακίδιο συμπαρασύρει το επόμενο. Και εμείς σαν... Πραγματικά και η Καλλιόπη με τον πάρα πολύ φορτισμένο συναισθηματικά και θαυμαστικό της τρόπο που μίλησε και γενικότερα ίσως για τα βιβλία μου, αλλά και η Ελένη Παπαργυρίου με την διεισδυτική της ματιά και την πολύ δομημένη πάνω στο βιβλίο, με έκανα να αισθάνομαι πραγματικά λες και βρίσκομαι στον θρόνο μου και ήταν πραγματικά τόσο κολακευτικές εισηγήσεις που φοβάμαι ότι τώρα θα ανοίξω το στόμα μου, θα πω καμιά μπουρδα και θα λέτε αυτά ήταν, αυτή είναι η συγγραφέα, θα τα ψωλήσω τώρα. Μου δουλεύουνε. Όμως και εγώ καθώς τις άκουγα να μιλούν και εμένα μου γεννήθηκαν διάφορες σκέψεις και αφορμές για κουβέντα, τις οποίες δεν ξέρω αν θέλετε να πυροδοτήσετε κι εσείς με ερωτήσεις ή για να μην μείνουμε μόνο στο χώρο του πάνελ. Ας κάνω την αρχή, γιατί θυμάμαι, ας ξεκινήσουμε από αυτά που τόσο όμορφα είπε η Καλλιόπη. Μίλησες κάποια στιγμή, Καλλιόπη, για τον κίνδυνο του να ασχολείται κανείς με πράγματα της επικαιρότητας και η αλήθεια είναι ότι η πρώτη φορά σε βιβλίο μου βάζω μέσα τέτοια στοιχεία και το πώς το προσλαμβάνουνε, κίνδυνος με την έννοια το πώς θα προσληφθεί, δηλαδή τι θα διαγνωστεί ως πρόθεση από πίσω. Και σκεφτόμουν σε σχέση με αυτό ότι πραγματικά εμάς τους συγγραφείς, αν δεν ασχολούμαστε με αυτά, με τα πολιτικά μαρτύρια, σου λέει στον κόσμο του δεν ασχολείται και πού είναι οι άνθρωποι του πνεύματος να τοποθετηθούν πάνω σε αυτά τα κέρια, τα ζητήματα της πραγματικότητας. Όταν να τοποθετηθούν, λένε επικαιρότητα, ορίστε, τώρα θέλει να πουλήσει και ασχολείται με την επικαιρότητα. Δηλαδή δεν ξέρω τι ακριβώς περιμένει. Σίγουρα πάντως σε μένα δεν πρόκειται μια επιλογή που είναι ρυθμισμένη με βάση το τι φαντάζομαι ότι περιμένει ο κόσμος, αν περιμένει και τίποτα δηλαδή από τους συγγραφείς. Κάθε φορά καθοδηγείται από κάτι που δεν μπορώ να το ονομάσω παρά συγγραφικό ένστικτο. Δηλαδή εδώ πέρα το συγγραφικό μου ένστικτο μου έλεγε ότι αυτές οι ιστορίες που το πρώτο πράγμα που με έκανε, το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα για αυτές ήταν η δομή τους, δηλαδή ότι θα υπηρετούν τον ντόμινο, ότι θα έχουν αυτή τη δομή πριν, δηλαδή σκέφτηκα το σχήμα πριν από το περιεχόμενο των ιστοριών. Μία δεύτερη σκέψη, όταν κάπως αυτό μορφοποιήθηκε στο μυαλό μου, ήταν ότι στο φόντο θα ήθελα να υπάρχουν γεγονότα όπου με έναν τρόπο να φαίνεται πως και αυτά συνδέονται μεταξύ τους και πυροδοτούν εξελίξεις και αυτά όπως ένα ντόμινο. Είτε αυτά πρόκειται για φυσικές καταστροφές, είτε για πολιτικές επιλογές και επιπλέον πως και αυτά με έναν άλλοτε τυχαίο και συγκυριακό τρόπο, όπως πολύ σωστά το είπες, και άλλες φορές με πιο προβλεπόμενες συνέπειες, επηρεάζουν τις ζωές των ανθρώπων. Αυτό ήταν λοιπόν, αυτός ήταν ο λόγος που μπήκε και σκέφτηκα ότι το 22, όπου συνέβησαν, δηλαδή ξεκινάμε με τις πυρκαγιές στο δάσος της Ραδιάς, η κακοκαιρία Ντάνιελ, οι πλημμύρες κλπ. Και έτσι όπως εξελίχθηκε μου έδωσε ένα καλό πλαίσιο
όπου πίσω από τις πτώσεις των ανθρώπων υπάρχει σε άλλο επίπεδο διάφορες άλλες πτώσεις από καταστροφές, πολιτικά γεγονότα, πολέμους κλπ. Και καταλήγει μέσα από μια σειρά από πολύ ωραίους συλλογισμούς ότι αυτό που βρίσκεται στο βάθος της εγγραφικής ιδιότητας είναι η τρυφερότητα. Η τρυφερότητα που μας κάνει να μπορούμε να συνδεθούμε με ένα άλλο πλάσμα και να μπούμε μέσα στη δική του φωνή, βρίσκοντας ομοιότητες, και ότι η κίνηση προς ένα άλλο πλάσμα είναι αυτή η τρυφερότητα που μας οδηγεί να μπορούμε να μιλήσουμε μια άλλη φωνή, και κατέληγε και ότι μπορούμε να μιλήσουμε και με τη φωνή μιας τσαγέρας, ενός αντικειμένου. Εδώ πέρα αυτό που μου άρεσε στην ιδέα να μιλάει ένα στρώμα, είναι ότι το στρώμα είναι ένα είδος μάρτυρας. Είναι ένα στρώμα ενός ξενοδοχείου, περνάνε πολλοί άνθρωποι από πάνω του και γίνεται μάρτυρας πολλών ιστοριών. Με αυτή την έννοια, επειδή είναι μάρτυρας, είναι και αφηγητής. Μπορεί να γίνει αφηγητής, οπότε παίρνει το ρόλο του αφηγητή για να διασώσει αυτές τις ιστορίες από την λύθη. Οπότε μου άρεσε να δω το στρώμα σαν σελίδα, σαν λευκή σελίδα, όπου εκεί μπορεί να γραφτεί μια ιστορία. Και παίζοντας ακόμα περισσότερο με τις λέξεις, θα μπορούσαμε να πούμε ότι το στρώμα είναι το υπόστρωμα κάθε ιστορίας. Σχεδόν παλεύοντας ανάμεσα σε αντίρροπες δυνάμεις, εγώ έτσι το αισθάνομαι. Η μία δύναμη είναι φυσικά η δύναμη της ανεξαρτησίας. Θέλουμε να σταθούμε στα πόδια μας, θέλουμε να είμαστε, θέλουμε να φτάσουμε το εγώ μας στην καλύτερη δυνατή ανάπτυξη. Έτσι δεν λένε, να αναπτύξεις το εγώ σου, τις επιθυμίες σου, να εκπληρώσεις η εκπλήρωση της επιθυμίας. Και η άλλη αντίρροπη δύναμη είναι η ένωση με τον άλλον, αλλά η ένωση με τον άλλον περιέχει και την εξάρτηση. Η υπέρτατη ένωση που την βιώνουμε μόνο σε μια περίοδο της ζωής μας, όταν είμαστε στην κοιλιά της μαμάς μας, η υπέρτατη αυτή ένωση που οι ψυχαναλυτές λένε ότι αυτήν αναζητάμε μετά σε όλη τη διάρκεια της ζωής μας να ξαναβιώσουμε μέσα από τον έρωτα, είναι και η υπέρτατη σχέση εξάρτησης. Είμαστε απόλυτα εξαρτημένοι από ένα άλλο πλάσμα και όμως είναι μια κατάσταση βιωμένης απόλυτης αρμονίας και ευτυχίας. Ανάμεσα σε αυτά τα αντίρροπα ο άνθρωπος χτυπιέται μια ζωή από το ένα στο άλλο. Έτσι το αισθάνομαι εγώ. Και όσο για το άλλο, για την ψυχανάλυση και την καλοσύνη, και εγώ πολύ συχνά έχω την αίσθηση ότι πια οι πράξεις έχουν πάψει να μπορούν να ζυγίζονται αυτές καθεαυτές. Η αξία των πράξεων αυτή καθεαυτή, και πάντα ψάχνουμε να αναλύσουμε τι είναι αυτό το τραύμα, ας πούμε, τι είναι αυτό, τι βρίσκεται από πίσω που οδήγησε σε αυτή την πράξη. Μια πράξη να μπορεί να είναι απλώς μια πράξη καλοσύνης. Εγώ, με παρότρινση της Καλλιόπης, μου άρεσε πάρα πολύ, το βρήκα πολύ ενδιαφέρον και όλη αυτή η αλυσιδωτή και το σπονδυλατό. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό με τη σκηταλοδρομία, γιατί και εγώ κάπως έτσι το σκέφτηκα. Εγώ παρατήρησα ότι σε όλες σχεδόν τις ιστορίες υπάρχει ένα όνειρο. Δεν είχα παρατηρήσει ότι υπάρχουν σε όλες τις ιστορίες ένα όνειρο, αλλά το όνειρο σίγουρα παίζει ένα σημαντικό ρόλο σε όλα μου τα βιβλία. Ως φορέας βαθύτερων επιθυμιών, φαντάζομαι, και προβολών. Και φυσικά είναι και ένα πάρα πολύ καλό έδαφος για την μετέπειτα ματέωση, το όνειρο. Γιατί, όπως είπε προηγουμένως, το εξήγησε πολύ καλά και η Ελένη, οι πτώσεις σηματοδοτούν αυτό, δηλαδή υπάρχει ματέωση της επιθυμίας, αλλά αυτό που είναι ματέωση της επιθυμίας για έναν είναι εκπλήρωση της επιθυμίας για έναν άλλο, γιατί μπορεί αυτό το ζευγάρι των γυναικών να μην απέκτησαν τελικά το παιδί. Αυτό είναι μια ματέωση μιας επιθυμίας, όμως στο επόμενο διήγημα το παίρνει η Μιλένα, που είναι εκπλήρωση για εκείνο, οπότε είναι και εσύ το είπες Καλλιόπη, ένα συνεχές, δηλαδή η πτώση δεν είναι μόνο πτώση στο σκοτάδι, είναι μια δύναμη
η οποία προκαλεί συνέχεια τη συνέχεια της ιστορίας με οτιδήποτε και αν σημαίνει αυτό, και δεν σημαίνει πάντα κάτι κακό. Άλλωστε, να πω και αυτό, όταν άρχισα να γεννιέται το περιεχόμενο των ιστοριών στο κεφάλι μου, ήξερα το εξής, ότι θέλω να ξεκινάει με έναν θάνατο, γιατί το πρώτο πουλί που πέφτει είναι ο άντρας που πέφτει στις γραμμές του τρένου και έτσι ο Μίλτος αργεί στη δίκη και δεν μπορεί να πάρει την επιμέλεια, ας πούμε, του παιδιού. Είναι ο άντρας που πέφτει στις γραμμές και το τελευταίο ήθελα να είναι μια γέννηση, το παιδί που πέφτει στον κόσμο. Οπότε με αυτή την έννοια τελειώνει με φως. Μπορεί να ξεκινάει με σκοτάδι, αλλά τελειώνει με φως.